Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Blind Taste. Δευτέρα σήμερα, αρχή μιας καινούριας εβδομάδας, 3 καινούργιοι παίκτες. Γιούλη. Καλησπέρα. Τι ωραίο χαμόγελο είναι αυτό. Γεια σου, Γιούλη. Η Γιούλη είναι μια χαμογελαστή μητέρα 2 παιδιών, ιδιοκτήτρια ψητοπολείου που λατρεύει τη μαγειρική. Η σχέση μου με τη μαγειρική ήταν αριστεχνική. Αλλά τώρα με το ψητοπολείο έχω γίνει εξπέρ. Δεν έχει καθόλου ελεύθερο χρόνο και ακόμη και όταν βρίσκει λίγο, τον περνάει στο μαγαζί δοκιμάζοντας νέες γεύσεις και συνταγές. Το χόμπι μου είναι το μαγαζί μου. Ασχολούμαι καθημερινά με το μαγαζί. Έχω αποκομίσει 15 κιλάκια, αλλά έχω τη δυνατότητα να δοκιμάζω τα πάντα. Πιστεύει ότι η μαγειρική δεν έχει να κάνει μόνο με την καλή διάθεση ή το ταλέντο. Σίγουρα παίζει ρόλο και το γονίδιο. Στην οικογένειά μου έχουμε 2 σεφ και ένα παππού ζωγραφοπλάστη. Κάτι θα έχω πάρει κι εγώ. Η Γιούλη φτιάχνει πάρα πολύ ωραία γλυκά και πάρα πολύ ωραία ψητά στα κάρβουνα. Εάν στο Blind Taste έχει γλυκό και ψητό, θα είναι number one. Τέλος. Και παρόλο που η Γιούλη δεν μπαίνει ούτε στην κουζίνα του ψητοπολείου, ούτε στο σπίτι που μαγειρεύει ο σύζυγος, είναι αποφασισμένη να δείξει σε όλους πόσα αξίζει η μαγειρική της. Έχω μαγαζί 5 χρόνια. Έχω μάθει να διαχειρίζομαι δύσκολες καταστάσεις, την πίεση του χρόνου. Δεν νομίζω να φοβηθώ την κουζίνα του Blind Taste. Γιουλά, και εσύ το μαγαζί πόσα χρόνια? 5 χρόνια έχω. 5 χρόνια. Σύνεις κιόλας, ασχολείσαι όχι, τα αφήνω αυτά στους ειδικούς γιατί δεν είμαι και τόσο σχετική. Εσύ κάθεσαι απ' έξω. Ναι, ασχολούμαι με τα υπόλοιπα. Μαγειρεύεις όμως σπίτι? Μαγειρεύω σπίτι, πάλι βοηθός και στο σπίτι. Γιατί και ο στο σύζυγος σπίτι. είναι καταπληκτικός μάγειρας, του αρέσει να μαγειρεύει. Άρα περίμενε, μήπως να φέρουμε εδώ τον άντρα σου να μαγειρεύει και να κάθεσαι εσύ δίπλα? Προσπαθούσα να τον πείσω, αλλά δεν ήρθε, ήρθα εγώ. Καταπληκτικό παιδί, πολύ καλή μαγείρισα, μαμά 2 μικρών παιδιών. Θα πάθετε πλάκα και θα φάτε πάρα πολύ καλά, ελπίζω, από τα χεράκια της. Είμαστε από τώρα συμπαθητική παρέα. Έχει ο καθένας το στυλ του και ας κερδίσει ο καλύτερος. Κοίτα, η Γιούλη που ξέρει από ψητά, Ω, Παναγίτσα μου, να τα... Μ' αρέσουν αυτά τα αλάθια και τα πιπέρια. Επίσης, να σας πω ένα μυστικό. Είναι σημαντικό να ρίχνετε και κλεφτές ματιές στο τι κάνουν οι διπλανοί σας για να ξέρετε τι γίνεται. Πόσα χρόνια είστε μαζί? 7. 7 χρόνια και δεν έχετε παντρευτεί? Πενή, Τη δοκιμάζει ακόμα. Τι πράγμα, 7 χρόνια. Τη δοκιμάζει. Έπρεπε να την έχει πάρει. Δεν έπρεπε. Έπρεπε. Μα τι πράγματα είναι αυτά? Παίρνει, συμφωνώ. Ο Βασίλης να πάρει το κορίτσι, γιατί νομίζω και ο Βασίλης είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Θα περάσει καλά η κοπελίτσα μαζί του. Παιδί μου, τι φτιάχνει, μακαρόνια με τυρί φτιάχνεις εδώ πέρα? Εμείς έτσι θα τρώμε. Πληθωρική γυναίκα. Εμείς κάνουμε μακαρόνια με τυρί, τρώμε το τυρί, την παρμεζάνα και μετά τρώμε. Εμείς φτιάχνουμε πέστο μόνο με παρμεζάνα. Εμάς τα μακαρόνια είναι συνοδευτικά, το τυρί τρώμε. Το αγαπάς, Γιούλη, το τυράκι? Είμαι δίπλα στο Δημήτρη και νιώθω πάρα πολύ άγχος. Γιατί πρέπει να αποδείξω τον καλύτερο με αυτό. Ρε, η οικογένεια Σκαρμούτσου σκίζει, σχεδόν έτοιμη είναι. Ρε, μπράβο. Πλακίτσα οι 2 σκαρμούτσι, αλλά δεν μ' αρέσει το αστιάκι. Λίγο το έχεις. Να έρχεσαι με την αγωνία και το άγχος να μαγειρέψεις δίπλα στο σκαρμούτσο και ξαφνικά να βρίσκεσαι να μαγειρεύεις ανάμεσα σε 2 σκαρμούτσους. Πάει για τον double, η Γιούλη. Παιδάκια, έχετε περίπου 3,5 λεπτά ακόμα. Πόσα? 3,5. Εγώ τρώω τα πάντα. Είμαι πανφάγο, νομίζω φαίνεται. 1 λεπτό ακόμα, παιδάκια μου. 30 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τέλος χρόνου. Έλα, δεν έχει ωραία εμφάνιση. Θεωρώ ότι και τα 4 παιδιά έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Λεπτομέρειες είναι αυτές που θα κρίνουν το τελικό αποτέλεσμα. Η Γιούλη επίσης έχει ψήσει σωστά το κοτόπουλο, ψήσει σωστά το τυρί, ωραία κομμένη ντομάτα, καραμελωμένα τα κρεμμύδια. Το πιάτο μου φάνηκε καλό, μ' αρέσει. Δεύτερο πιάτο για την Μπέννη είναι της Γιούλης. Πώς θα το βαθμολογήσει? Το κοτόπουλο ήταν πιο ζούμερο από το προηγούμενο. Το τυρί ήταν λιωμένο. Μήπως είναι του Χρήστου αυτό. Και πώς θα το βαθμολογήσει το πιάτο? 1. 1. Μπέννη, δεν το περίμενα αυτό.
Ένα. Μα ήταν τόσο ωραίο κοτόπουλο και ζουμερό, όπως είπες. Δεν πειράζει. Ευχαριστώ πολύ. Κύριοι, σας συμπαθώ πάρα πολύ και τους δύο, αλλά θα μου επιτρέψετε να σηκώσω τη φίλη μου τη Γιούλη, καθότι οι κυρίες προηγούνται. Ευχαριστώ. Γεια σου εδώ, Γιουλάκη. Αγχώνομαι πάρα πολύ ότι θα δοκιμάσω 4 διαφορετικά πιάτα με κλειστά τα μάτια. Δεν το έχω ξανακάνει. Πιστεύω να βρω το δικό μου. Η Γιούλη ξεκινάει τις δοκιμές με το άγχος του πρωτάρι και αρχή κάνει με το πιάτο του Χρήστου. Ωραίο είναι. Απλώς δεν είναι τόσο ζουμερό που θα ήθελα. Και τι βαθμό θα βάλεις? 2. Σειρά έχει το δικό της πιάτο. Θα καταφέρει να το αναγνωρίσει? Ωραίο είναι. Πολύ ωραία γεύση έχει. Αρέσει. Τι σου αρέσει? Μ' αρέσει που είναι λίγο πιο ζουμερό. Το κρεμμυδάκι το καταλαβαίνω. Και το κοτόπουλο τώρα που το δοκίμασα ήταν αρκετά ζουμερό. Το τυρί λίγο έντονο. Μπορεί να είναι και του Βασίλη. Του Μπίλι λες λοιπόν. Ναι. Και τι βαθμό θα βάλεις? 3. 3 εδώ. Λοιπόν. Πάρα πολύ ωραίο, ζουμερό, νόστιμο. Ελπίζω να είναι το δικό μου. Αλλά κάτι δεν κολλάει. Πρέπει να είναι του Βασίλη. Αν είναι δικό μου, την πάτησα. Επόμενο πιάτο για τη Γιούλη είναι της Πέννης. Πώς θα το βαθμολογήσει? Ωραίο είναι. Έχει πολύ έντονα τα υλικά. Και το κοτόπουλο είναι σε μεγάλο κομματάκι. Πολύ ωραίο και ζουμερό. Μπορεί να είναι και της Πέννης αυτό το πιάτο. Θα βάλω 2. Τελευταίο πιάτο για τη Γιούλη είναι του Βασίλη. Θα της αρέσει περισσότερο από τα άλλα? Ωραίο. Για πες μου. Το φιλέτο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και για μπέργκερ πολύ καλό. Και τι βαθμό θα βάλεις στο πιάτο? 3. Σηκώθηκα, είδα το πιάτο μου ότι είχε πάρει ένα 3. Ήμουν πολύ ευχαριστημένη. Αν είχα καταλάβει ότι ήταν δικό μου, θα είχα βάλει και 5. Σειρά του Χρήστου να δοκιμάσει για πρώτη φορά με δεμένα μάτια και αρχή κάνει με το πιάτο της Γιούλης. Πώς θα του φανεί? Συνολικά οι γεύσεις όμορφες, ισορροπημένες. Πιστεύω το έχει κάνει η Πέννη. Τώρα, εφόσον νομίζω ότι είναι της Πέννης, δεν το έχω το καλό βαθμό. Είμαι σίγουρη. Και τι βαθμό θα βάλεις? 0. 0. Χρήστο, πήρα 0. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω όμως αυτό δεν άξιζε σε μένα, ήταν της Πέννης ο βαθμός. Επόμενο πιάτο για το Βασίλη είναι της Γιούλης. Πώς θα το βαθμολογήσει? Εδώ έχει πάρα πολύ τυρί. Δεν καταλάβαινα καν το κοτόπουλο. Νομίζω ότι τρώγα ένα ψωμί με τυρί. Ποιος πιστεύεις ότι το έχει φτιάξει? Φοβάμαι ότι το έχω κάνει εγώ. Μάλιστα. Και τι βαθμό θα βάλεις στο πιάτο? 2. 2 εδώ. Ναι. Βασίλη, τι χοντρό το τυράκι, αφού σου αρέσουν τα χορταστικά και τα πλούσια μπέργκερ. Τώρα εσύ μου λες ότι σε χάλασε το τυράκι και τι βαθμός ήταν αυτός, δεν το πιστεύω και από σένα. Ευχαριστώ πολύ. Έχεις δηλώσει εσύ, κάνω το καλύτερο μπέργκερ και τα λοιπά. Κανόνισε κακομοίρα με. Σε έχει ακούσει όλο το Πανελλήνιο. Γι' αυτό φοβάμαι. Έχω άγχος. Τυρί. Έχει πολύ τυρί. Έχεις κάνει ένα πέστο το οποίο δεν είναι πολύ δυνατό. Το κοτόπουλο είναι σωστά ψημένο. Η ντομάτα είναι σωστά κομμένη, δεν χρειάζεται να τη δοκιμάσω. Το κρεμμύδι σου ενδέχεται να ήθελα και λίγο παραπάνω στο σύνολο. Αλλά δυστυχώς το τυρί τόσο χοντρά κομμένο για μένα καλύπτει όλη τη γεύση. Γιατί είναι ένα δυνατό τυρί. 3. Ευχαριστώ. Δημήτρη, το πιάτο μου είχες δίκιο, είχε αρκετό τυράκι. Έκανα ένα λάθος και κόλλησαν τα 2 τυράκια μαζί, ενώ τα είχα κόψει πάρα πολύ λεπτές φέτες. Συμφωνώ και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το 3. Είμαι πολύ χαρούμενη. Ο σεφ βαθμολόγησε με 4 βαθμούς τα πιάτα του Χρήστου και του Βασίλη και με 3 βαθμούς τα πιάτα της Γιούλης και της Πέννης. Έτσι, στη συνολική βαθμολογία της πρώτης μέρας, κατάφερε να προηγηθεί η Πέννη με 15 βαθμούς, με δεύτερο το Βασίλη με 13, τρίτο το Χρήστο με 12 και τελευταία τη Γιούλη με 9 βαθμούς. Εμείς θα τα πούμε εδώ στο Blind Taste αύριο Τρίτη με μια πάρα πολύ ωραία συνταγή γεμάτη μεσογειακά αρώματα. Καλό σας απόγευμα.